Για να βλέπετε αυτό το βίντεο θα ενδιαφέρεστε για ασφάλιστρα αυτοκινήτων. Σε αυτό το σύντομο βιντεάκι θα δείτε πώς μπορείτε εύκολα να βρείτε φτηνά ασφάλιστρα αυτοκινήτων και να συγκρίνετε τις εταιρείες και να βρείτε την πιο φτηνή λύση. Το μόνο που πρέπει να κάνετε είναι να πατήσετε στο σύνδεσμο που βρίσκεται ακριβώς κάτω από αυτό το βίντεο. Και ο σύνδεσμος είναι φτηνάασφάλιστρα.com. Φτηνάασφάλιστρα.com είναι ειδικά σχεδιασμένο να σας δώσει όλες τις πληροφορίες σχετικά με ασφάλιστρα αυτοκινήτων. Πατώντας λοιπόν το σύνδεσμο θα μεταφερθείτε σε αυτήν εδώ τη σελίδα. Εδώ μπορείτε να βρείτε ό,τι χρειάζεστε σε σχέση με ασφάλιστρα αυτοκινήτων σε πολύ καλές τιμές, και θα παρατηρήσετε ότι υπάρχουν μηχανές αναζήτησης που σας βρίσκουν τις καλύτερες προσφορές συγκρίνοντας όλες τις πιο σημαντικές ασφαλιστικές εταιρείες. Βλέπετε επώνυμες εδώ ασφαλιστικές εταιρείες. Θα σας δείξω έναν τρόπο ο οποίος ισχύει για όλα. Πατώντας λοιπόν αυτό το σύνδεσμο εδώ, αυτή τη διαφήμιση ή και αυτήν εδώ, ας πατήσουμε αυτήν, θα μεταφερθείτε σε μια μάσκα όπου θα χρειαστεί να συμπληρώσετε κάποια στοιχεία, ξεκινώντας με τη μάρκα του αυτοκινήτου, την αξία, βάζω ενδεικτικά 5.000 ευρώ, το μήνα και το έτος κατασκευής, το μοντέλο, αν είναι κάμπρο ή όχι, και τα κυβικά. Στη συνέχεια, αφού έχουμε συμπληρώσει αυτά τα στοιχεία, πατάμε συγκρίνετε προσφορές. Θα μεταφερθούμε σε αυτήν εδώ τη σελίδα, όπου τα στοιχεία που βάλαμε νωρίτερα φαίνονται εδώ. Σε περίπτωση που έχει γίνει κάποιο λάθος, μπορούμε εύκολα να αλλάξουμε τα στοιχεία πατώντας αυτό το κουμπί εδώ. Στη συνέχεια θα χρειαστούν κάποια επιπλέον στοιχεία, όπως το φύλο του οδηγού, του ιδιοκτήτη, αν είναι άντρας ή γυναίκα, αν είναι παντρεμένος ή παντρεμένη ή όχι, το επάγγελμα. Αν το επάγγελμά σας δεν βρίσκεται εδώ, απλά πατάτε το άλλο, αν είστε παράδειγμα ιδιωτικός υπάλληλος. Φυσικά υπάρχει δίπλα από κάθε πεδίο και αυτό το επεξηγηματικό κουτάκι εδώ που σας λέει ακριβώς τι μπορείτε να κάνετε, τι χρειάζεται σε κάθε, εξηγεί το κάθε πεδίο. Εδώ στη συνέχεια την ημερομηνία γεννήσεως του ιδιοκτήτη και πόσα χρόνια έχει το δίπλωμα. Φυσικά όσο πιο παλιός είναι, τόσο πιο χαμηλά ασφάλιστρα. Συνεχίζουμε βάζοντας το νομό και την περιοχή, διαλέγουμε νομό και περιοχή και την ημερομηνία που θέλουμε να ξεκινήσει το συμβόλαιο. Ας πούμε, και εδώ κάποια στοιχεία για το ιστορικό του αυτοκινήτου, αν υπάρχει κάποιο ατύχημα, και στη συνέχεια πολύ σημαντικό είναι να εισάγουμε ένα έγκυρο email, γιατί θα λάβουμε ένα email επιβεβαίωσης εφόσον ολοκληρώσουμε την παραγγελία μας. Πατήστε στη συνέχεια πάρτε προσφορές και θα δείτε ότι η μηχανή αναζήτησης θα ψάξει και θα βρει σύμφωνα με τα στοιχεία που έχετε εισάγει τις καλύτερες προσφορές από
όλες τις ασφαλιστικές εταιρείες με τις οποίες συνεργάζεται. Βλέπετε εδώ γνωστές ασφαλιστικές εταιρείες. Πάντα ξεκινώντας από την πιο φθηνή προσφορά σύμφωνα με τα στοιχεία που δώσαμε. Αν θέλουμε εδώ στις καλύψεις να προσθέσουμε κάτι, παράδειγμα θράψη κρυστάλλων, επιλέγουμε αυτό το κουτάκι και προστίθεται το αντίστοιχο ποσό ή το αφαιρούμε. Εφόσον έχουμε κοιτάξει και συγκρίνει τις τιμές και τις προσφορές, πατάμε στη συνέχεια επιλογή. Αυτά βέβαια βάση είναι πάντα σύμφωνα εξάμηνης ασφάλισης και στη συνέχεια πατάμε το επόμενο βήμα. Μπορούμε να δούμε από κάτω εδώ όλα τα στοιχεία που έχουμε δώσει. Για 6 μήνες είναι ασφάλιση, 178,1 ευρώ. Είναι στην Interlife ασφαλιστική το συγκεκριμένο παράδειγμα και στη συνέχεια πατάμε το επόμενο βήμα. Έχετε βέβαια την επιλογή με αυτή την εταιρεία να κάνετε τηλεφωνική παραγγελία, αλλά είναι και πολύ απλά να το κάνετε online. Δέχεστε τους όρους, κάνετε κλικ εδώ και στη συνέχεια επόμενο βήμα. Βάζετε τα στοιχεία σας, τηλέφωνο κτλ. Σε όλα τα πεδία, συμπληρώνετε όλα τα πεδία και αποστολή. Με την αποστολή θα λάβετε ένα email επιβεβαίωσης και κατόπιν και ένα τηλεφώνημα από κάποιο άτομο της εταιρείας για περαιτέρω στοιχεία. Πρέπει να ξέρετε, για να ολοκληρωθεί η ασφάλιση θα χρειαστεί να ταχυδρομήσετε ή να στείλετε με email ή fax το δίπλωμα του οδηγού, του αυτοκινήτου του συγκεκριμένου και την άδεια κυκλοφορίας. Εφόσον έχουν αυτά τα δύο στοιχεία, θα προχωρήσουμε στην αποστολή των ασφαλίστων. Πολύ σημαντικό είναι να ξέρετε ότι έχετε τη δυνατότητα να πληρώσετε με αντικαταβολή. Που σημαίνει δεν χρειάζεστε πιστωτική κάρτα ή άλλο λογαριασμό μέσω διαδικτύου. Πηγαίνετε τώρα στα φτηνάασφάλιστρα.com.